Καλησπέρα σας. Είστε συντονισμένοι στον Αθήνα 984, τον σταθμό της πόλης. Είμαι η Ελευθερία Πάντζιου και για την επόμενη ώρα θα είμαστε μαζί συντροφιά με την εκπομπή Αθήνα, η πόλη μας. Στην ρύθμιση του ήχου ο Φόντας Θεοδόρου, την επιμέλεια της μουσικής έχει η Κάτια Παυλίδου και η Μαρία Κατοπόδη, στην παραγωγή της εκπομπής η Λουκία Σανιδά. Στο τηλεφωνικό μας κέντρο η Ειρήνη Αρκουμάνη υποδέχεται τα μηνύματα και τις παρατηρήσεις σας στο 210 34 11 610. Αθήνα, η πόλη μας, μια εκπομπή αποτέλεσμα ομαδικής δουλειάς των δημοσιογράφων και παραγωγών του Athens International Radio, οι οποίοι ψάχνουν, βρίσκουν και σας μεταφέρουν ειδήσεις και πληροφορίες για ό,τι συμβαίνει στην πόλη. Δευτέρα σήμερα, η πρώτη μέρα της εβδομάδας, και επειδή περισσότεροι από εσάς και εμάς είμαστε αντιμέτωποι με διάφορες υποχρεώσεις, δουλειές και τρεξίματα, νομίζω ότι θα πρέπει να σταματήσουμε για μερικά δευτερόλεπτα και να φιλοσοφήσουμε λίγο τη ζωή. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι σήμερα θα μιλήσουμε για μια έκθεση 4 κυριών από την Πολωνία, οι οποίες με τα έργα τους θα μας δείξουν τις δύο πλευρές του νομίσματος, τις δύο πλευρές της ζωής, την αισιόδοξη αλλά και την μελαγχολική. Μία επίσης ενδιαφέρουσα ομαδική έκθεση ξένων καλλιτεχνών τρέχει αυτόν τον καιρό στην γκαλερί Q-Box στη Βαρβάκιο Αγορά με τίτλο The End. Με έναυσμα την ταινία κινουμένων σχεδίων The Skeleton Dance του 1929 του Walt Disney, η έκθεση πραγματεύεται τη συμβολική έννοια του σκελετού και του τέλους, σε εισαγωγικά φυσικά, με αισθητικά και κοινωνικοπολιτικά κριτήρια. Πολύ τροφή για σκέψη, θετική όμως σκέψη. Και σας έχω ξαναπεί ότι αυτή η εκπομπή δεν υπάρχει χωρίς μουσική και χορό. Γι' αυτό και θα μάθουμε σήμερα περισσότερα για την σχολή Σελή Κανού, η οποία βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας, για να μας μοιήσει στην αφρικάνικη μουσική και το χορό και να μας φέρει κοντά στην αφρικανική κουλτούρα, την αφρικανική κουζίνα και την αφρικανική κομμωτική. Έχουμε όμως και χάθα γιόγκα και ισπανική συνταγή. Μείνετε συντονισμένοι, όλα αυτά σε πολύ λίγο. La clave, ¿cuál es el secreto para estar en paz por completo? Dos pies en la tierra y un relato. Desde hace rato me tienen sujeto. El mundo es mi suelo, el cielo mi techo. Buenos Aires donde cosecho mis anhelos y mis pasiones, pero solo hay vacío y no estoy satisfecho. Y no estoy satisfecho. Y no estoy satisfecho. De amor, sé que la extraño, de mis actos en vida soy dueño, pero me calla el dolor por el daño, y es como un sueño dentro de otro sueño, puesto a pleno pero de callado, cada uno en la suya, yo ando rayado, sigo esperando sentado, que esta vez el destino no me deje plantado, no, que no me deje plantado, no, nena, escúchame bien. No es chamuyo. No es chamuyo.
es amor. Me lava yo comía, che la culpa no fue mía. De amor yo no sé nada, lo mío la astronomía. Vos sabías bien que yo era un mamarracho. Vos no sabías bien, soy un borracho. Más y que ya no me reclamé. Μια ξεχωριστή έκθεση με τίτλο «Πολωνοί καλλιτέχνες στην Ελλάδα, οι δύο όψεις του νομίσματος» αναμένεται να ανοίξει τις πόρτες της αύριο στην αίθουσα τέχνης Έκφραση Γιάννα Γραμματοπούλου. Πρόκειται για μια έκθεση 4 γυναικών από την Πολωνία, οι οποίες ζουν, εργάζονται και δημιουργούν στην Ελλάδα. Με τα έργα τους προσεγγίζουν την αισιόδοξη, την δύσκολη και τη μελαγχολική πλευρά της ζωής, γι' αυτό και ο τίτλος «Οι δύο όψεις του νομίσματος». Η κυρία Μαργαρίτα Πεταλίδου είναι μία εκ των καλλιτεχνών που θα παρουσιάσουν τη δουλειά τους και μας έδωσε περισσότερες λεπτομέρειες. Ο τίτλος της έκθεσης είναι «Οι δύο όψεις του νομίσματος» και είναι συμβολικός γιατί θέλουμε να δείξουμε και τις δύο όψεις της σημερινής ζωής. Την αισιόδοξη πλευρά και την απεσιόδοξη. Το θέμα λοιπόν της έκθεσης πώς απεικονίζεται στους πίνακες και στα έργα που περιλαμβάνονται στην έκθεση? Στην έκθεση θα πάρουμε μέρος οι 4 καλλιτεχνίδες και η κάθε μία θα παρουσιάσει με το δικό της τρόπο τις δύο όψεις του νομίσματος. Θα ξεκινήσω από την Ιβώνα Λισότσκα Φρόμ, η οποία είναι και διοργανώτρια της έκθεσης και θέλουμε να την ευχαριστήσουμε για όλη την προσπάθεια που έχει κάνει. Η Ιβώνα θα μας παρουσιάσει την αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Θέλει να πει με λίγα λόγια, να μεταφέρει το μήνυμα ότι η ζωή δεν τελειώνει εδώ που είμαστε. Απλώς μεταλλάσσεται, διαμορφώνεται και αλλάζει. Θέλει να μας δείξει μέσα από τα έργα της ότι η ζωή είναι μια γιορτή. Και μάλιστα κόντρα στη κρίση θέλει να μας δείξει την glamour πλευρά της ζωής. Ότι πάλι δεν πάβουμε να βρισκόμαστε και να γλεντήσουμε και να πιούμε ένα ποτηράκι κρασί και σαμπάνια και γιατί όχι. Επίσης θα αναφερθώ και στη μητέρα μου, η οποία παίρνει μέρος στην έκθεση. Η μητέρα μου είναι η Κριστίνα η Πεταλίδου. Να αναφερθώ μόνο ότι το Πεταλίδου είναι καλλιτεχνικό ψευδόνυμο. Βγήκε από μόνο του. Μας ρώτησαν για το επωνυμό μας, το έχουν μεταφράσει με λίγα λόγια το επωνυμό μας. Η μητέρα μου μέσα από τα χρώματά της θέλει να δείξει την αισιοδοξία και στα έργα της αναφέρεται στη φύση και μάλιστα πιο πολύ στη χρωματιστή πλευρά της ζωής. Το αγαπημένο θέμα της μητέρας μου είναι τα λουλούδια και ιδιαίτερα στα τριαντάφυλλα από την παιδική της ηλικία. Είναι συμβολικά και αυτά. Το τριαντάφυλλο και το λουλούδι, δηλαδή θέλει να δείξει ότι η ζωή ανθίζει συνέχεια. Όπως είναι το λουλούδι, είναι πρώτα μπουμπούκι, μετά είναι το άνθος, μετά μαραζώνεται, μετά ξανά μπουμπούκι, ξανά άνθος, αλλά αυτό που θυμόμαστε και αυτό που θα παρουσιάζει στα έργα της είναι το άνθος, είναι το χρώμα του, το κατακόκκινο, κίτρινο, είναι το άνθος, ότι δεν είναι άνθος της ζωής, δηλαδή ό,τι και να υπάρχει η ζωή επίσης. Το ίδιο μήνυμα με την Ιβώνα θέλει να μεταφέρει ότι η ζωή δεν τελειώνει, ανθίζει. Τώρα εγώ από την πλευρά μου θα δείξω λίγο την πιο μελαγχολική πλευρά της ζωής. Στα έργα μου θα δείξω κάποιες καθημερινές στιγμές της ζωής. Όπως? Κάποιες συναντήσεις έτσι των ανθρώπων, να πω έτσι, στο τραπέζι. Θέλω να δείξω ότι ναι μεν δεν πάβουμε ούτε να τρώμε, ούτε να πίνουμε, ούτε να καπνίζουμε, ούτε να συναντιόμαστε, αλλά όλα αυτά είναι πλέον με μια μελαγχολία. Δηλαδή εκεί που στις συναντήσεις μας έβγαινε χαρά από το τίποτα, από το πουθενά, τώρα πλέον είμαστε μελαγχολικοί. Τη σιωπηλή χαρά θέλω να δείξω, τη μελαγχολία, ότι καθένας, ναι μεν ζούμε όλοι μαζί, αλλά καθένας έχει κλειστεί στον εαυτό του και είναι ένα μήνυμα που έτσι πώς είμαστε και ότι αυτό πρέπει να αλλάξει. Και η τέταρτη καλλιτέχνης? Η τέταρτη καλλιτέχνης είναι η Κατερίνα Χερόφσκα Αντρεσάκη, η οποία δεν είναι ζωγράφος. Έχει κατά καιρούς ασχοληθεί βεβαίως και με τη ζωγραφική, αλλά θα
θα εκφράσετε με πιο σύγχρονο τρόπο, χρησιμοποιώντας όλες τις δυνατότητες της σύγχρονης τέχνης. Η Κίνη έχει ένα υπότιτλο στην έκθεση, το πάνω κάτω. Θέλει να μας δείξει το πάνω κάτω των καιρών, οι οποίοι μας έφεραν πάνω κάτω τις ζωές μας. Είναι μοιρασμένη λοιπόν η έκθεση. Τα μισά έργα δείχνουν την αισιόδοξη πλευρά και τα άλλα μισά. Βεβαίως. Ας πούμε την πιο μελαγχολική. Την πιο μελαγχολική ακριβώς. Γι' αυτό λέγεται και οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Η Κατερίνα θα μας δείξει σαν multimedia events το άνω κάτω της Ελλάδας που πωλείται, νοικιάζεται, ένας χάος γενικός που επικρατεί στις σημερινούς καιρούς και θα μας το παρουσιάζει σε photograms, σε κατασκευή και σε προβολή των slides, η οποία θα γίνουν στο κάθε μέρος της αίθουσας. Πώς βρεθήκατε όλες μαζί και αποφασίσατε να κάνετε αυτή την έκθεση, διότι πρέπει να δουλέψατε ομαδικά? Βεβαίως και είμαι πάντα υπέρ της ομαδικής δουλειάς. Εμείς δεν γνωριζόμαστε τώρα, γνωριζόμαστε χρόνια μέσω της πρεσβείας. Είμαστε μια ομάδα απλωνών καλλιτεχνών που δεν είμαστε μόνο 4, είμαστε περισσότερες. Αν κάποιος θέλει μπορεί να πάρει περισσότερες πληροφορίες. Άμα μπει στο Google, Polish Artist in Greece, στα αγγλικά, και θα βγει σαν πρώτο το site μας, όπου θα βρει όλες τις πληροφορίες. Είμαστε πολλοί καλλιτέχνες Πολωνοί. Απλώς τώρα εκείνη την έκθεση βρεθήκαμε και οι 4, είχαμε την ίδια ιδέα, την παρουσιάσαμε στην πρεσβεία μας και μας υποστήρισε στην ιδέα, γιατί χωρίς την πρεσβεία μας δεν θα κάναμε αυτή την έκθεση. Επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και την Γκαλερία Έκφραση, η οποία θα μας φιλοξενήσει, γιατί επίσης ήταν δύσκολο να βρούμε μια χώρο να μας δεχτεί. Όλες οι καλλιτέχνηδες ζείτε και εργάζεστε εδώ στην Ελλάδα, σωστά? Ναι, όλες οι καλλιτεχνίδες είμαστε μεγαλωμένες και μορφωμένες στην Πολωνία, αλλά το έφερε η ζωή έτσι, όπως στη συνέχεια ήρθαμε στην Ελλάδα, ριζώσαμε εδώ και πλέον έχουμε επιρροές στη τέχνη μας από την ελληνική πλούσιο πολιτισμό, από το φως, από την αισιοδοξία. Δεν ξέρω, εγώ για μένα πάντα Ελλάδα είναι αισιοδοξία. Αυτή είναι η απόψη μας, ότι αυτό που γίνεται στην Ελλάδα, στη χώρα του ηλίου πολιτισμού, ότι δεν έπρεπε με τίποτα να συμβεί αυτό. Και εμείς σαν ξένες, και επειδή ζούσαμε σκοτεινούς πλευρούς και στην Πολωνία, όλες έχουμε μεγαλώσει στο κομμουνισμό, πάρα πολύ δύσκολη καιρή, ότι δεν είναι τίποτα, ο χρόνος είναι απλώς μεταβατικό στάδιο αυτό που γίνεται, και πάντα μεταβατικό στάδιο θα μας οδηγήσει στο καλό, ποτέ στο κακό. Και πόσο θα διαρκέσει η έκθεση? Η έκθεση θα διαρκέσει από αύριο έως 19 Οκτωβρίου. Και ακούσαμε την κυρία Μαργαρίτα Πεταλίδου. Η έκθεση διοργανώνεται από την Πρεσβεία της Πολωνικής Δημοκρατίας στην Αθήνα. Τα εγγένεια είναι αύριο και θα διαρκέσει μέχρι τις 19 Οκτωβρίου. Να σας πω ότι η αίθουσα τέχνης Έκφραση Γιάννα Γραμματοπούλου βρίσκεται στην οδό Βαλαωρή του 9α. Οι ώρες λειτουργίας είναι Τρίτη με Παρασκευή 11 το πρωί με 8 το βράδυ και το Σάββατο 11 το πρωί με 3 το μεσημέρι. Για περισσότερες πληροφορίες www.ekfrasi.art.gr. Και πάμε να ακούσουμε τους Μαζόφσα, ένα γκρουπ χορού και τραγουδιού από την Πολωνία, το οποίο πήρε το όνομά του από μια περιοχή της Ρουμανίας. Οι Μαζόφσα δημιουργήθηκαν το 1948 από τον Ταντό Ζικετίνσκι και τη γυναίκα του Μίρα Ζιμίνσκα Ζικετίνσκα. Το ζεύγος Ζικετίνσκι λοιπόν ξεκίνησε τη δημιουργία του γκρουπ κάνοντας ταξίδια σε χωριά της Πολωνίας και ψάχνοντας παραδοσιακά τραγούδια, χορούς και τοπικές ενδυμασίες από κάθε χωριό. Στόχος τους ήταν η μετάδοση της παράδοσης της Πολωνίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι από τα πιο επιτυχημένα γκρουπ της χώρας και μετρούν ήδη πάνω από 6.000 συναυλίες εντός της χώρας τους, αλλά και σε περίπου 50 άλλες χώρες. Znowu
Λοιπόν, ήταν η Μαζόφσα και πάμε στην Γκαλερί Q-Box, η οποία φιλοξενεί αυτόν τον καιρό την ομαδική έκθεση με τίτλο The End, η οποία με αφετηρία την ταινία κινουμένων σχεδίων The Skeleton Dance του Walt Disney του 1929